Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε στο κανάλι Culture Caravan. Αυτή είναι μια σειρά βίντεο με τίτλο «Κράτος του Ισραήλ ή κατεχόμενα Παλαιστινιακά εδάφη», στην οποία όσο μπορώ και μέχρι να ολοκληρωθεί θα δίνω μια εικόνα σχετικά με κάθε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα που οδήγησε στη σημερινή κατάσταση στην περιοχή, ήδη πριν ακόμα και από την ίδρυση του κράτους του Ισραήλ, από την ίδια την ιδέα που οδήγησε σε αυτήν. Με την ιδέα που οδήγησε στην ίδρυση του κράτους του Ισραήλ, στη λεγόμενη τότε και ιστορική Παλαιστίνη, ήτι, την ιδέα του σιωνισμού, καθώς και το πώς φτάσαμε από το 1897 στο 1948, ασχοληθήκαμε στο πρώτο μέρος της σειράς, το οποίο μπορείτε να παρακολουθήσετε στο κανάλι, καθώς και στην αντίστοιχη λίστα αναπαραγωγής. Το σημερινό δεύτερο μέρος αυτής της σειράς αφορά το διάστημα μετά την ίδρυση του κράτους του Ισραήλ και την επακόλουθη Νάκμπα, καταστροφή των Παλαιστινίων, το 1948 έως και το λεγόμενο πόλεμο των 6 ημερών, το 1967. Προτού περάσουμε στο κυρίως θέμα του βίντεο αυτού, οφείλω να πω δύο πράγματα ξανά και δεν κουράζομαι να τα λέω κιόλας συνέχεια, ίσα ίσα που σε κάθε περίπτωση έχουν μεγάλη σημασία για την εγκυρότητα των ιστορικών αυτών βίντεο. Πρώτον, καταλαβαίνω ότι θα υπάρξει μία μερίδα ανθρώπων που για δικούς τους λόγους και ίδια συμφέροντα, δεν θα ασχοληθώ καν τώρα με αυτό, θα γράφει αρνητικά σχόλια ή εν πάση περιπτώσει αντίθετα προς ό,τι αναφέρω στο εκάστοτε βίντεο. Το γνωρίζω και πλέον το περιμένω. Δεν θα απαντήσω σε αυτούς σε αυτό το σημείο, αλλά σε όλους εσάς που βλέπετε καλοπροαίρετα τα βίντεο και σας ευχαριστώ, για να σας πω το δεύτερο πράγμα που θέλω να πω, που είναι το εξής. Κάτω από κάθε βίντεο ιστορικού περιεχομένου στην περιγραφή θα έχω από λίγες έως πολλές ιστορικές και ευρύτερα ακαδημαϊκές πηγές. Πράγμα που σημαίνει ότι πέρα από λίγα εμφανή σημεία που θα προσθέτω τα δικά μου σχόλια, η πλειονότητα των πληροφοριών που ακούτε δεν είναι η γνώμη μου ή η αποψάρα μου, είναι η ιστορία. Η καταγραφή δηλαδή παρελθοντικών γεγονότων που συνέβησαν. Όταν κάποιος απλώς θέλει να διαφωνήσει με την ιστορία, χωρίς πηγές, χωρίς κάποιο επιχείρημα, παρά μόνο με ίδιον όφελος και φανατισμό και επιθυμεί να κάνει ζημιά, να προσπαθήσει δηλαδή, γιατί δεν θα τα καταφέρει σε κάποιο βίντεο μου, αυτό έχει από μικρή έως ελάσσονα σημασία. Μην παρασύρεστε από σχόλια που θέλουν απλώς να σας παρασύρουν με φανατικά σχόλια μακριά από την πραγματική είδηση. Και όσον αφορά το παρελθόν, αλλά και το παρόν. Ακόμα και κάτι που αναφέρω εγώ και ενδέχεται να είναι λανθασμένο, έχω ξαναπεί ότι όποια και όποιος επιθυμεί με μεγάλη χαρά και ήρεμα να κάτσω να την ή τον διαβάσω ή ακούσω, εφόσον έχει να αντιπαραθέσει πηγές και επιχειρήματα. Οτιδήποτε πέρα από αυτά τα δύο όσον αφορά το Παλαιστινιακό ζήτημα και οποιοδήποτε τέτοιο σοβαρό θέμα δεν βοηθάνε τον δημόσιο διάλογο και το να βρεθούν ουσιαστικές λύσεις γύρω από αυτά. Και για να δείτε ότι πράγματι παρουσιάζω τα γεγονότα και τις ακαδημαϊκές έρευνες και όχι από το κεφάλι μου, κάτω από το σημερινό βίντεο οι πηγές θα περιλαμβάνουν μεταξύ άλλων επίσημες σελίδες του ΟΗΕ, του Αμερικάνο-Εβραϊκού Συμβουλίου, του Υπουργείου Εξωτερικών του κράτους του Ισραήλ, του συμφερόντων Κατάρ, ειδησιογραφικού μέσου Αλτζαζίρα, των δυτικών βρετανικών φιλοαμερικανικών συμφερόντων BBC, σημειώσεις του μαθήματος Σύγχρονη Παλαιστινιακή Ιστορία του Πανεπιστημίου της Ουτρέχτης, της
διαδραστικής εγκυκλοπαίδειας για το Παλαιστινιακό ζήτημα. Οι δύο τελευταίες αυτές πηγές υποστηρίζουν τα δικαιώματα των Παλαιστίνιων, αλλά και της ψηφιακής εβραϊκής βιβλιοθήκης. Πολύ σημαντική φιλοϊσραηλινή πηγή. Ελπίζω μετά και από όλα αυτά να είστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το βίντεο, γιατί εγώ είμαι πολύ. Πάμε λοιπόν. Τι ακολούθησε μετά το 1948 και την ίδρυση του νέου κράτους του Ισραήλ, ώστε να οδηγηθούμε στον πόλεμο των 6 ημερών το 1967 και τα νέα δεδομένα στην περιοχή. Ας γυρίσουμε λίγο πίσω, να κάνουμε μία σύνοψη και να γνωρίζουμε πού βρισκόμαστε. Αφού εξετάστηκαν εναλλακτικές λύσεις έως και το 1947, ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών πρότεινε να τερματιστεί η εντολή της Παλαιστίνης όπως ονομαζόταν και να χωριστεί η Παλαιστίνη σε δύο ανεξάρτητα κράτη, ένα Παλαιστινιακό Αραβικό και ένα Εβραϊκό. Με την Ιερουσαλήμ να τίθεται υπό διεθνή διοίκηση, απόφαση 181 παράγραφος 2 του 1947 του ΙΕ. Ένα από τα δύο κράτη που προβλέπονταν ανακήρυξε μονομερώς την ανεξαρτησία του ως Ισραήλ και στον πόλεμο του 1948 με τη συμμετοχή γειτονικών αραβικών κρατών επέκτηνε την επικράτειά του στο 77% της περιοχής της Παλαιστίνης, συμπεριλαμβανομένου του μεγαλύτερου μέρους της Ιερουσαλήμ. Περισσότερο από το μισό του Παλαιστινιακού αραβικού πληθυσμού έφυγε ή εκδιώχθηκε από τη γη του, ήτι πάνω από 700.000 άνθρωποι. Η Ορδανία και η Αίγυπτος έλεγχαν το υπόλοιπο της περιοχής που είχε αποδοθεί με βάση την απόφαση 181 στο αραβικό κράτος, δηλαδή η Αίγυπτος τη λωρίδα της Γάζας και η Ορδανία τη δυτική όχθη. Επομένως, μέχρι να τελειώσουν οι συγκρούσεις με την ανακοχή του 1949, το Ισραήλ είχε τον έλεγχο του μεγαλύτερου μέρους της περιοχής, ενώ οι επιμέρους συμφωνίες άφησαν την Αίγυπτο να ελέγχει τη λωρίδα της Γάζας, την Ιορδανία να ελέγχει τη δυτική όχθη και την Ανατολική Ιερουσαλήμ, ενώ το Ισραήλ έλεγχε και βάσει των συμφωνιών αυτών τη δυτική Ιερουσαλήμ. Τα επόμενα χρόνια εκατοντάδες χιλιάδες Εβραίοι έφυγαν ή εκδιώχθηκαν από χώρες με μουσουλμανική πλειοψηφία στη Μέση Ανατολή και τη Βόρεια Αφρική, με πολλούς από αυτούς να κατευθύνονται προς το Ισραήλ. Μετά το 1949, η κατάσταση στην περιοχή παρέμεινε ιδιαίτερα τεταμένη. Το Ισραήλ προσπαθούσε να εδραιωθεί ως νέο κράτος και να απορροφήσει μεγάλους αριθμούς Εβραίων μεταναστών, ενώ εκατοντάδες χιλιάδες Παλαιστίνοι ζούσαν ως πρόσφυγες σε γειτονικές χώρες χωρίς ουσιαστική λύση στο ζήτημά τους. Στα σύνορα, ιδιαίτερα με την Ιορδανία και την Αίγυπτο, σημειώνονταν συχνές συγκρούσεις και επιδρομές, διατηρώντας ένα κλίμα διαρκούς ανασφάλειας. Παράλληλα, στον αραβικό κόσμο ενισχύονταν ο αραβικός εθνικισμός ή ο λεγόμενος παναραβισμός και η αντίσταση προς το Ισραήλ. Στην Αίγυπτο, ο Γκαμάλ Αμπντελ Νάσερ ανέλαβε την εξουσία το 1952, προωθώντας μια πιο ανεξάρτητη και δυναμική εξωτερική πολιτική. Ο παναραβισμός του Νάσερ αποτέλεσε μία από τις πιο ισχυρές ιδεολογίες στον αραβικό κόσμο τη δεκαετία του 50. Στόχος του ήταν η ενότητα όλων των αραβικών λαών σε ένα ισχυρό και ανεξάρτητο μπλοκ ή ακόμα και κράτος, απαλλαγμένο από δυτική επιρροή και απεικιοκρατία. Μέσα από την Αίγυπτο, ο Νάσερ προώθησε την ιδέα της κοινής αραβικής ταυτότητας, ενίσχυσε τον κρατικό έλεγχο στην οικονομία και υιοθέτησε πολιτικές που ενέπνευσαν κινήματα σε όλη τη Μέση Ανατολή. Η επιρροή του κορυφώθηκε με τη δημιουργία της Ηνωμένης Αραβικής Δημοκρατίας το 1958, μια ένωση της Αιγύπτου με τη Συρία που όμως δεν κράτησε πολύ. Παρά τη διάλυσή της, ο παναραβισμός του Νάσερ άφησε ισχυρό αποτύπωμα, ενισχύοντας τον αραβικό εθνικισμό και επηρεάζοντας τις πολιτικές εξελίξεις στην περιοχή για πολλά χρόνια. Οι εντάσεις αυξάνονταν σταδιακά, ιδιαίτερα γύρω από ζητήματα ελέγχου, συνόρων και επιρροής στην περιοχή, δημιουργώντας το υπόβαθρο
που τελικά οδήγησε λίγα χρόνια αργότερα στην κρίση του Σουέζ. Η κρίση του Σουέζ ξέσπασε το 1956, όταν ο Γκαμάλ Αμπντελ Νάσερ ανακοίνωσε την εθνικοποίηση της διόρυγας του Σουέζ, ενός στρατηγικής σημασίας περάσματος που μέχρι τότε ελεγχόταν κυρίως από βρετανικά και γαλλικά συμφέροντα. Η κίνηση αυτή προκάλεσε έντονη αντίδραση από το Ηνωμένο Βασίλειο και τη Γαλλία, που σε συνεργασία με το Ισραήλ εξαπέλυσαν στρατιωτική επίθεση κατά της Αιγύπτου. Παρά την αρχική στρατιωτική επιτυχία των επιτιθέμενων, η έντονη διεθνής πίεση κυρίως από τις Ηνωμένες Πολιτείες και τη Σοβιετική Ένωση οδήγησε σε κατάπαυση του πυρός και αποχώρηση των δυνάμεων. Η κρίση αποτέλεσε σημείο καμπής, καθώς σηματοδότησε την παρακμή της βρετανικής και γαλλικής επιρροής στη Μέση Ανατολή και ενίσχυσε το κύρος του Νάσερ και του αραβικού εθνικισμού. Ή, όπως λέει και η κυρία Βιβί Κεφαλάμ, καθηγήτρια διεθνών σχέσεων στην ευρύτερη Μέση Ανατολή και Βόρεια Αφρική, στα σεμινάρια αλλά και στα βιβλία της σχετικά με τη Μέση Ανατολή, η κρίση του Σουέζ αποτέλεσε μια μεγάλη στρατιωτική ήττα του Νάσερ, που ταυτόχρονα ήταν η μεγαλύτερη πολιτική νίκη του. Με άλλα λόγια, τα χρόνια μετά την ίδρυση του κράτους του Ισραήλ και τα οποία μας ενδιαφέρουν σε αυτό το βίντεο χαρακτηρίζονται από έντονη αντίθεση και αντίσταση κατά του Ισραηλινού επεκτατισμού αλλά και του δυτικού ιμπεριαλισμού, τις προσπάθειες των μεγάλων δυτικών δυνάμεων να ελέγχουν τις πλουτοπαραγωγικές πηγές των κρατών της Μέσης Ανατολής και Βόρεια Αφρικής σε σημείο που κατέβαλαν κάθε προσπάθεια για να μην αναπτυχθούν αυτές οι χώρες, βλέπε π.χ. Αίγυπτος και Ιράν τη δεκαετία του 50, αλλά και μια άνοδο του αραβικού εθνικισμού ή παναραβισμού ως ιδεολογίας που σε περίπτωση που πετύχαινε θα αποτελούσε ένα μεγάλο και υπολογίσιμο αντίπαλο για την Ισραηλινή περιφερειακή ισχύ. Επομένως, η σύμπραξη των δυτικών δυνάμεων όπως είπα η Μεγάλη Βρετανία και η Γαλλία με το Ισραήλ είχε πολλά να συνεισφέρει και στις δύο πλευρές στον αντίποδα των συμφερόντων των αραβικών και όχι μόνο κρατών της περιοχής. Μετά την κρίση του Σουέζ, η ένταση στη Μέση Ανατολή δεν μειώθηκε, αλλά μετατράπηκε σε μια εύθραυστη ισορροπία με συνεχή επεισόδια. Το Ισραήλ ενίσχυσε τη στρατιωτική του ισχύ, ενώ οι γειτονικές αραβικές χώρες με κεντρικό ρόλο την Αίγυπτο του Γκαμάλ Αμπντελ Νάσερ συνέχισαν να προωθούν τον αραβικό εθνικισμό και την αντιπαράθεση. Στη διάρκεια της δεκαετίας του 60 σημειώθηκαν συχνές συνοριακές συγκρούσεις καθώς και επιθέσεις και αντίπεινα που κλιμάκωναν την ένταση. Η κατάσταση κορυφώθηκε το 1967 όταν η Αίγυπτος ζήτησε από τον ΟΗΕ να αποσύρει τις ειρηνευτικές δυνάμεις από το Σινά και απέκλεισε τα στενά του Τιράν για τα Ισραηλινά πλοία, κίνηση που θεωρήθηκε αιτία πολέμου από το Ισραήλ. Τα στενά του Τιράν είναι ένα σημαντικό θαλάσσιο πέρασμα που διαχωρίζει την Ερυθρά θάλασσα από τον κόλπο της Άκαμπα και είναι η μόνη πρόσβαση του Ισραήλ στην Ερυθρά θάλασσα. Εν πάση περιπτώσει, μέσα σε αυτό το κλίμα αυξανόμενης έντασης και στρατιωτικής κινητοποίησης, ξέσπασε ο πόλεμος των 6 ημερών, αλλάζοντας ριζικά τον χάρτη της περιοχής. Για πρώτη φορά θα κάνω κάτι διαφορετικό σε αυτά τα βίντεο. Θα αναφέρω πολύ σύντομα πώς παρουσιάζεται ο πόλεμος των 6 ημερών από την Ισραηλινή πλευρά, έπειτα από την αραβική πλευρά και στη συνέχεια τα λίγο πιο αντικειμενικά ιστορικά στοιχεία, έστω στο βαθμό που υπάρχει λέξη αντικειμενικό σε αυτό το θέμα. Οπότε, σύμφωνα με τη διατύπωση του Αμερικανοεβραϊκού Συμβουλίου στην ιστοσελίδα του, κατά λέξη, ο πόλεμος των 6 ημερών, ο οποίος διήρκησε από τις 5 έως τις 10 Ιουνίου του 1967, ήταν μια σύντομη αλλά έντονη σύγκρουση στη Μέση Ανατολή. Ήταν κυρίως μεταξύ του Ισραήλ και ενός συνασπισμού αραβικών κρατών, συμπεριλαμβανομένης της Αιγύπτου, της Ιορδανίας και της Συρίας,
είχε ως αποτέλεσμα μια συντριπτική νίκη για το Ισραήλ, την κατάληψη μεγάλων εκτάσεων εδάφους από τα γύρω αραβικά κράτη, δημιουργώντας μια σημαντική αμυντική ζώνη για το Ισραήλ και την επανένωση της Ιερουσαλήμ, η οποία τέθηκε υπό εβραϊκή κυριαρχία για πρώτη φορά μετά από σχεδόν 2.000 χρόνια. Γιατί έχει σημασία? Ο πόλεμος ήταν μια στιγμή ορόσημο για την περιοχή. Η συντριπτική νίκη του Ισραήλ το εκτόξευσε από ένα ταλαιπωρημένο έθνος επικεντρωμένο στην επιβίωσή του σε μια μεγάλη περιφερειακή δύναμη. Οδήγησε επίσης σε σημαντική εμβάθυνση των σχέσεων με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Επιπλέον, είχε ως αποτέλεσμα την κατάληψη βασικών εδαφών από το Ισραήλ, συμπεριλαμβανομένης της Ανατολικής Ιερουσαλήμ και της Δυτικής Όχθης, της Λωρίδας Γάζας, των υψηπέδων του Γκολάν και της Χερσονήσου του Σινά. Αυτό είχε βαθιές επιπτώσεις συμπεριλαμβανομένης της ίδρυσης Ισραηλινών οικισμών, της ανόδου του Παλαιστινιακού εθνικισμού, της αυξημένης αραβικής απόρριψης του Ισραήλ και της περίπλοκης γεωπολιτικής δυναμικής στην περιοχή. Αυτό ήταν κατά λέξη η Ισραηλινή οπτική για τον πόλεμο σε μία σύνοψη. Τώρα, από την Παλαιστινιακή οπτική, ο πόλεμος των 6 ημερών του 1967 θεωρείται καθοριστικό σημείο που επιδίνωσε δραματικά την ήδη υπάρχουσα κατάσταση. Μετά τον πόλεμο, το Ισραήλ κατέλαβε τη Δυτική Όχθη, τη Λωρίδα της Γάζας, την Ανατολική Ιερουσαλήμ, τη Χερσόνησο του Σινά και τα υψίπεδα του Γκολάν. Με άλλα λόγια, σε λιγότερο από 6 μέρες υπερτριπλασίασε τα εδάφη του ως κράτος με παράνομο τρόπο. Πολλοί αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν ξανά τα σπίτια τους, περίπου 300.000 Παλαιστίνοι πρόσφυγες αυτή τη φορά, προσθέτοντας ένα νέο κύμα προσφύγων μετά το 1948, που τότε ήταν περίπου 700.000 όσοι έφυγαν, ενώ όσοι παρέμειναν βρέθηκαν υπό Ισραηλινή κατοχή. Από αυτή την οπτική, ο πόλεμος δεν ήταν απλώς μια στρατιωτική σύγκρουση μεταξύ κρατών, αλλά η αρχή μιας μακροχρόνιας κατοχής και ενός αγώνα για αυτοδιάθεση που συνεχίζει να επηρεάζει τη ζωή των Παλαιστίνιων μέχρι και σήμερα. Τώρα, από την ιστορική ακαδημαϊκή οπτική τρίτων, γιατί αντικειμενικό 100% δεν υπάρχει πουθενά, ο πόλεμος των 6 ημερών θεωρείται από πολλούς ιστορικούς ένα παράδειγμα συνδυασμού στρατιωτικής υπεροχής, λάθος υπολογισμών και κακής συντονισμένης αραβικής στρατηγικής. Το Ισραήλ είχε προετοιμαστεί για ένα πιθανό προληπτικό πλήγμα με πολύ καλά εκπαιδευμένες δυνάμεις, ταχεία κινητοποίηση και αποτελεσματική διοίκηση. Το πιο καθοριστικό γεγονός ήταν η ευνηδιαστική αεροπορική επίθεση της 5ης Ιουνίου του 1967 που κατέστρεψε μεγάλο μέρος της Αιγυπτιακής αεροπορίας στο έδαφος, δίνοντας στο Ισραήλ άμεσο πλεονέκτημα στον αέρα. Από την άλλη πλευρά, τα αραβικά κράτη, η Αίγυπτος, η Ιορδανία και η Συρία δεν είχαν ενιαίο στρατιωτικό συντονισμό και συχνά βασίζονταν σε διαφορετικές στρατηγικές και πολιτικές προτεραιότητες. Επομένως, είχαν άλλους στόχους, ενδοαραβικές διαφωνίες σχετικά με αυτούς, αλλά και σε καμία περίπτωση συντονισμένες δυνάμεις. Η έλλειψη κοινής διοίκησης, οι υπερβολικές εκτιμήσεις για τις δυνατότητές τους, ίσως και η υποτίμηση για τις Ισραηλινές δυνατότητες και η ταχύτητα της Ισραηλινής επίθεσης οδήγησαν σε κατάρρευση των αραβικών γραμμών άμυνας σε πολλά μέτωπα μέσα σε λίγες ημέρες. Έτσι, ο πόλεμος εξελίχθηκε πολύ γρήγορα, με το Ισραήλ να αποκτά τον έλεγχο μεγάλων εδαφών μέσα σε μόλις 6 ημέρες. Σύμφωνα με το BBC, κατά λέξη, περίπου 1 εκατομμύριο Παλαιστίνοι στη Δυτική Όχθη, τη Γάζα και την Ανατολική Ιερουσαλήμ τέθηκαν υπό τον έλεγχο του Ισραήλ μετά το 1967. Η κατοχή αυτών των περιοχών από το Ισραήλ διαρκεί μέχρι σήμερα. Το Ισραήλ υπέγραψε συνθήκη ειρήνης με την Αίγυπτο το 1979 και επέστρεψε το Σινά. Τώρα, το καθεστώς
της Δυτικής Όχθης γενικά είναι λίγο περίπλοκο να εξηγηθεί και ίσως γίνει σε κάποιο άλλο βίντεο, δεν είναι της ώρας, απλώς να αναφέρω σε αυτό το σημείο ότι είναι πολύ πιο σύνθετο από προτάσεις του τύπου δεν υπάρχει πόλεμο στη Δυτική Όχθη, υπάρχει Παλαιστινιακή Αρχή εκεί, οι Παλαιστίνοι ζουν σε ένα παράδεισο κλπ. Όχι. Είναι στη Δυτική Όχθη ένας συνδυασμός Ισραηλινής αποτελεσματικής επιρροής μέσω των παράνομων οικισμών, μιας διεφθαρμένης Παλαιστινιακής Αρχής χωρίς ουσιαστικό λαϊκό έρισμα και μιας αποτυχίας διεθνούς βοήθειας για τα δεινά του Παλαιστινιακού λαού και στη Δυτική Όχθη από τους Παλαιστίνιους πολιτικούς και τους Ισραηλινούς επίκους. Αντί επιλόγου, επέλεξα να αναφέρω μερικές διαστάσεις του Παλαιστινιακού ζητήματος που συχνά δεν συζητιόνται στο δημόσιο διάλογο και είναι σημαντικό να αναφερθούν και παράλληλα αποτελούν κάποιες από αυτές και misconceptions ή στερεοτυπικές ανακρίβειες στα ελληνικά θα λέγαμε γύρω από το Παλαιστινιακό ζήτημα. Πρώτον, σημαντικό, ο Νάσερ τόνισε την υπόθεση των Παλαιστινίων προσφύγων ως αναπόσπαστο μέρος του πολιτικού αγώνα του αραβικού κόσμου και όχι απλώς ως ανθρωπιστικό ζήτημα. Δεύτερον, εκτός της αραβικής διάστασης του ζητήματος και ο μουσουλμανικός κόσμος έχει μία ξεχωριστή οπτική για τα δεινά των Παλαιστινίων. Είναι πολύ συχνή άποψη ότι το Παλαιστινιακό αποτελεί ένα σημαντικό θέμα που πρέπει να απασχολεί την Ούμμα, το μουσουλμανικό κόσμο δηλαδή, καθώς είναι, εκτός των άλλων, και μία, όπως αναφέρεται, συνεχής καταπίεση και βία κατά μουσουλμάνων από μη μουσουλμανικό κράτος. Και μάλιστα, στο σημείο του τρίτου πιο ιερού χώρου στον κόσμο για το Ισλάμ, μετά τη Μέκα και τη Μεδίνα, στην Ιερουσαλήμ, Αλ-Κούτζ στα αραβικά, όπου στεγάζεται και το τέμενος Αλ-Αξά. Τρίτον, παρόλα αυτά, ειδικά στη λωρίδα της Γάζας, εσωτερικός του κράτους του Ισραήλ, αλλά και στην περιοχή της Ιερουσαλήμ, Ιεροσολύμων, στα ελληνικά ιδιαίτερα, είναι και δεκάδες χιλιάδες χριστιανοί που περνάνε ακριβώς τα ίδια με τους μουσουλμάνους. Γιατί? Πολύ απλά γιατί αυτοί οι χριστιανοί είναι Άραβες Παλαιστίνοι. Δεν είναι κάτι διαφορετικό, ούτε επηρεάζονται λιγότερο, ούτε το Ισραήλ είναι πιο φιλικό μαζί τους. Είτε αυτοί είναι Αρμένοι Ορθόδοξοι, είτε Ελληνοορθόδοξοι, είτε Καθολικοί, είτε Μονοφυσίτες, είτε οτιδήποτε. Τέταρτο. Εκτός από τη λωρίδα της Γάζας, οι Παλαιστίνοι βιώνουν ή έχουν βιώσει από το 1948 έως και σήμερα ακραίες δυσκολίες και βία εναντίον τους και στη Δυτική Όχθη, αλλά και σε γειτονικά αραβικά κράτη, όπου οι αρχές των χωρών αυτών συχνά τους αντιμετώπισαν, θα λέγαμε, με δυσπιστία. Αυτό δεν σημαίνει ότι από μόνοι τους εξαιτίας της καταγωγής τους φταίνε για αυτή τη δυσπιστία που αντιμετωπίζουν ή ότι γεννιούνται τρομοκράτες ή άλλα τέτοια ανυπόστατα. Είναι μία σωρία παραγόντων που διαμορφώνει τις αραβικές κρατικές πολιτικές. Τέλος, πέμπτον, όπως και πολλά σε σχέση με τη Μέση Ανατολή που αποτελούν ζήτημα ερμηνείας, έτσι και το ερώτημα τι είναι Παλαιστίνιος και τι Ισραηλινός, αλλά και οι μετρήσεις των πληθυσμών στα εδάφια αυτά, εργαλειοποιούνται αναλόγως των εκάστοτε δρόντα ή φορέα παρουσίασης των μετρήσεων. Γι' αυτό και μέσα στα υπόλοιπα έχω και ένα link από την ψηφιακή εβραϊκή βιβλιοθήκη που, σύμφωνα με τις δικές της μετρήσεις, παρουσιάζει δεδομένα για πληθυσμό της περιοχής χωρισμένο σε εβραϊκό και μη εβραϊκό. Είναι νομίζω ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα περί του δεν υπάρχουν απλοϊκές απαντήσεις στα πολύ σύνθετα ερωτήματα σχετικά με το Παλαιστινιακό. Αυτό το πέμπτο και τελευταίο συμπέρασμά μου για αυτό το βίντεο το αναφέρω ακριβώς για αυτό το λόγο, ώστε να είμαστε όλοι
μας πολύ προσεκτικοί στου ποιους ακούμε και εμπιστευόμαστε όταν ενημερωνόμαστε για το ζήτημα. Δεν παίζει ρόλο το τι λέει κάποιος μόνο, αλλά κυρίως ποιος το λέει, με τι τρόπο το λέει και πού αποσκοπεί. Δεν θα αναλωθώ άλλο σε αυτά και δεν είναι η ώρα, αλλά ελπίζω να έκανα κατανοητά αρκετά πράγματα σχετικά με τα γεγονότα που ακολούθησαν από το 1948 και έως και το 1967 και όχι μόνο. Εάν θέλετε να συνεχίσω τέτοιου είδους βίντεο, δείξτε το μου εάν θέλετε με ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι ή ένα σχόλιο ή μήνυμα έστω. Όλα είναι σημαντικά για τη δουλειά μου και αποτελούν έστω μια ειδική υποστήριξη, αλλά πολύ σημαντική, καθώς σε καμία περίπτωση δεν πληρώνομαι από όλο αυτό. Είναι καθαρά προσωπική ασχολία, οπότε με ενδιαφέρει η στήριξη όσο παρακολουθείτε, αλλά και η γνώμη σας. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, σας ευχαριστώ και να είστε όλες και όλοι καλά.